λέγαμε ότι έχουμε ιδιαίτερη σχέση με την ιστορία. Μας αρέσει να συζητάμε για τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν στη χώρα μας, αλλά και να ακούμε τις αφηγήσεις των μεγαλύτερων γύρω από αυτά. Αυτό όμως που κυρίως μας απασχολεί είναι το πού σταματάει η αλήθεια και πού αρχίζει η μυθοπλασία. Βέβαια δεν είναι ώρα για τέτοιου είδους αναλύσεις, αλλά αυτό που λύνει τις όποιες αμφιβολίες είναι η έρευνα, η αρχαιακή έρευνα. Δύσκολο όμως, διότι απαιτείται χρόνος και γενικά δεν έχουμε και την καλύτερη καταχώρηση των αρχείων μας. Μόνο τα τελευταία χρόνια καταβάλλεται προσπάθεια και είναι σε καλό δρόμο. Αυτή είναι και η χαρά της δημιουργικής ιστορίας. Η αναζήτηση στα αρχεία, στις πηγές, η κατανόησή τους ώστε να μπορεί να εντοπίζει πού υπάρχει παραπλάνηση ή δόλος. Για να φτάσει κανείς σε αυτό το σημείο όμως χρειάζεται να έχει αποκτήσει μια πρώτη ιστορική βάση, διαβάζοντας τους ειδικούς που έχουν ασχοληθεί με το αντικείμενο που ψάχνει. Η ιστορία έχει μια υποκειμενικότητα βέβαια, αλλά υπάρχουν και κάποια αντικειμενικά γεγονότα που δεν επιδέχονται αμφισβήτησης. Στις κοινοβουλευτικές ιστορίες εστιάζομαι στην καταγραφή και τη συστηματική μελέτη των γεγονότων. Αρκεί? Όχι, διότι πολλά από αυτά μεταφέρονται από γενιά σε γενιά. Έτσι λοιπόν σήμερα ανατρέχουμε σε ιστορικά καταγεγραμμένα δεδομένα και παράλληλα αναδεικνύουμε άγνωστες πτυχές από την πληροφόρηση που παρέχει ο λαός μέσω του δημοτικού τραγουδιού. 25 Μαρτίου 1821, ημέρα Επανάστασης, διαρκούς αγώνα από ό,τι φαίνεται για την απελευθέρωση της πατρίδας μας. Στο πέρασμα των αιώνων, κάθε λαός νιώθοντας την ανάγκη να ακουμπήσει κάπου τα ψυχικά του φορτία και να εκφράσει τα ιδανικά, τους πόνους, τις χαρές, τις νίκες και τις ήττες του, στράφηκε στην ευκολομνημόνευτη ποίηση, εξελίσσοντας την προφορική λογοτεχνική παράδοση. Από αυτήν την παράδοση αντλεί το υλικό του το ελληνικό δημοτικό τραγούδι. Αυτοσχέδια τραγούδια γραμμένα για ειδικές στιγμές συναντάμε από την αρχαιότητα ακόμα, όπως στην αρχαία Σπάρτη, που οι Σπαρτιάτες πολεμούσαν τραγουδώντας το τραγούδι που είχε γράψει για αυτούς ο ποιητής Τυρτέος την προηγούμενη ημέρα. Υπόθηκαν, γράφτηκαν, τραγουδήθηκαν στην ανάπαυλα της μάχης για να πάρουν οι αγωνιστές κουράγιο να συνεχίσουν ή μετά από αυτή για να επενέσουν τους ήρωες και τους νεκρούς. Πρόκειται για συνεχή περιγραφή στιγμών, γεγονότων, συναισθημάτων. Χρηστικά αντικείμενα όπως η βρύση, ο μήλος, ο βράχος, το γεφύρι, η στάμνα, το δαχτυλίδι, η βέρα, το μαντίλι, αποδεικνύουν την εγκυρότητα των συμβάντων που περιγράφονται στα τραγούδια. Μακριά από το σπίτι, την οικογένεια, τον τόπο του, ο κλέφτης ήθελε να τα κρατήσει στη μνήμη του και κάτι να του το θυμίζει. Ελάχιστοι ήταν αυτοί που την περίοδο εκείνη γνώριζαν γραφή και ανάγνωση. Αναλογιστείτε λοιπόν πόσα από αυτά που τραγουδήθηκαν χάθηκαν στο πέρασμα του χρόνου, αφού εξέλιπε αυτός που θα μπορούσε να τα καταγράψει. Πολεμιστές που πήγαιναν από ένα στρατόπεδο σε άλλο μετέφεραν κάποια από τα τραγούδια που έλεγαν στο προηγούμενο λιμέρι τους. Τα τραγουδούσαν όπως τα θυμόταν, συχνά αυτοσχεδιάζοντας. Ο πληθυσμός κυρίως της υπαίθρου, ειδικότερα των καταπιεσμένων κοινωνικών στρωμάτων, καθώς και όσα τραγουδήθηκαν σε σπίτια, θεωρούνται οι παράγοντες που συντηρούν και αναπαράγουν το δημοτικό τραγούδι ως τις μέρες μας. Έτσι, μπορούμε να πούμε πως στο δημοτικό μας τραγούδι οφείλεται η απονομή τιμών σε άγνωστα πρόσωπα που συνέβαλαν στην απελευθέρωση και που δεν αναφέρονται από την ευρύτερα γνωστή ιστορία. Οι επαναστάσεις των Ελλήνων ήταν συνεχείς
και διαχρονικές. Δεν σταμάτησαν καμία στιγμή της Οθωμανοκρατίας να επαναστατούν. Και όχι μόνο στη σημερινή γεωγραφική έκταση της Ελλάδος, αλλά και στη Βλαχιά. Εκεί υπάρχει ο Μιχαήλ ο Γενναίος, σπουδαίος καπετάνιος. Τις επαναστάσεις των Ελλήνων στη Βλαχιά τις διέσωσαν τα θρακικά δημοτικά τραγούδια. Ένα τέτοιο είναι ο Μιχάηλ Μπέης. Για να δούμε τι λέει. Μιχάηλ Μπέης βουλεύτηκε τους Τούρκους να χαλάσει με 400 κάτεργα και 62 γαλιόνια. Μπροστά παέν τα κάτεργα και πίσω τα γαλιόνια. Στη μέση παέν Μιχάηλ Μπέης, μεγάλος καπετάνιος. Στο ένα του χέρι κρατά σταυρό και στ' άλλο το σπαθί του. Τον τρέμει ούλη η Τουρκιά και της Βλαχιάς στα μέρη. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Ήταν και επανάσταση στη Ρούμελη, η αποτυχημένη επανάσταση του Παπαθήμιου, του Βλαχάβα, στα Χάσια Όρη. Η επανάσταση δεν πέτυχε. Ωραία, απέτυχε. Αλλά ο Παπαθήμιος συνελήφθη, θανατώθηκε στα Γιάννενα δια διαμελισμού από τον Αλίπασα. Όμως οι Ρουμελιώτες του κάνανε ένα ιδιαίτερο τραγούδι, το οποίο για να μπορούν να το τραγουδάνε και για να μην παραπέμπει στον παπά τους, το είπαν ο θάνατος της Παπαδιάς ή ο θάνατος της Καλογριάς. Και έτσι μπορούσαν να το τραγουδήσουν αλληγορικά. Σήμερα η μνήμη του μένει ζωντανή με το χορό Καγκελάρη στα Αθαμανικά Όρη της Υπήρου που είναι γεμάτο όρκους. Ο όρκος για τον Έλληνα είναι κάτι ιερό. Δεν ορκίζονταν εύκολα οι Έλληνες, παρά μόνο για πολύ σοβαρούς λόγους και διεθνικούς. Σε αυτή τη μνήμη θέλουν να ανατρέξουμε οι ανώνυμοι ποιητές μας όταν μας προτρέπουν «Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο, το χορό δεν τον αφήνω». Οι ποιητές προτρέπουν να δώσουμε κι άλλον όρκο. «Μα τον Άγιο Ιωάννη, ο χορός πάει γαϊτάνι». Βρίσκουμε και όρκο στον Άγιο Αριστομένη. Μα τον Άγιο Αριστομένη κάθονται μακριά οι ξένοι. Ο Άγιος Αριστομένης που επικαλείται ο λαός μας σε μια επανάσταση δεν είναι άλλος από τον ήρωα των αρχαίων Μεσσηνίων, ο οποίος το 688 π.Χ. τους ξεσήκωσε εναντίον των Σπαρτιατών κατακτητών του τόπου τους. Βρίσκουμε τους κλέφτες να ορκίζονται στον Άγιο Αρσένη. Μα τον Άγιο Αρσένη φεύγουνε ταχιά οι ξένοι. Ακόμα ετούτη την άνοιξη, τούτο το καλοκαίρι, ώσπου να έρθει ο Μόσκοβος να φέρει το σεφέρι. Βρίσκουμε όρκο κλεφτών στην Αγία Εκατερίνη. Μα την Άγια Εκατερίνη κάνας ξένος δεν θα μείνει. Εδώ το όνομα Εκατερίνη παραπέμπει στη τζαρίνα της Ρωσίας και στη βοήθεια που οι Έλληνες περίμεναν από την Αγία Πετρούπολη. Το 1789 ο Δερβέναγας του Αλίπασα, ο Ιουσούφ Αράπης, φοβερός και τρομερός, προσπαθεί με 3.000 Τουρκαλβανούς να τα βάλει με όλους τους αρματολούς και κλέφτες Θεσσαλίας και Ρούμελης. Κατά αυτού σπέβδουν οι Κοντογιανναίοι και περνάνε στην Αθανασία. Το πιο σημαντικό είναι ότι ο λαός μας, όταν προσπαθεί αυτό να το κάνει δημοτικό τραγούδι, βάζει κάποιον να φέρει μαντάτο, βάζει μαντατοφόρο. Δηλαδή στην ουσία τι κάνει, αναπαριστά την αρχαία τραγωδία. Το τραγούδι αυτό ήταν ιδιαίτερα αγαπητό και έφτασε μέχρι τη Μάνη κάτω. Τραγουδήθηκε σε όλο το Μοριά, στη μισή Ελλάδα τότε. Ωρε τέχουν της μα, λέει τέχουν της μα, αν στα βουνά σου παραπεί, σου πει, γιου σου παραπεί, και στε κουλυπημένα. Μάιδε χαλά, λέει μάιδε χαλά, αζητά κτύπα σου παραπεί, σου πει, γιου σου παραπεί, μάιδε κακός αέρας.
Στη Μεγάλη Επανάσταση του Ολύμπου το 1807, επικεφαλής ήταν οι Λαζέοι. Ο γιος του Αλή Βελί Πασάς τους κυνήγησε και τους σκότωσε στο χωριό Ραψάνι το 1812. Το ιστορικό γεγονός καταγράφηκε μέσα από τους στίχους του δημοτικού τραγουδιού των Λαζέων οι γυναίκες. 3 πουλάκια κάθονται στον Έλυμπο στη ράχη. Το ένα τυράει τα Γιάννηνα, τ' άλλο την Κατερίνα. Το τρίτο το καλύτερο μυρολογάει και λέει: τι είναι το κακό που πάθαμε οι μαύροι οι Λαζέοι? Μας χάλασε ο Βελί Πασάς, μας έκαψε τα σπίτια, μας πήρε τις γυναίκες μας, μας πήρε τα παιδιά μας. Είναι Σεπτέμβριος του 1826. Η Ακρόπολη πολιορκείται από τους Οθωμανούς. Ο στρατηγός Γιάννης Μακρυγιάννης μαζί με τον Κούρα αμήνεται. Σε μια ανάπαυλα της μάχης, ο Μακρυγιάννης ταυτοσχεδιάζοντας τραγούδαγε για να αναδείξει κάτι που ήθελε. Αυτό τον καθιστά και εργαλείο της ιστορίας. Ένα τέτοιο δικό του μυρολόι ήταν και αυτό που έψαλε στη θέση που υπεράσπιζε το Σερπετζέ. Κάλεσε λοιπόν σε δείπνο τον Κούρα και τους άλλους οπλαρχηγούς. Ο Γκούρας και ο Παπακώστας τον παρακάλεσαν να τραγουδήσει και ο Μακρυγιάννης δεν έχασε χρόνο. Ο ήλιος σε βασίλεψε και το φεγγάρι εχάθη. Το καθαρός αυγερινός που πάει κοντά στην πουλια. Τα 4 κουβέντιαζαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Γυρίζει ο ήλιος και τους λέει. Γυρίζει και τους κραίνει. Εψέσω που βασίλεψα πίσω από μια ραχούλα. Άξα γυναίκια κλάματα και αντρώνουν τα μυριολόγια. Γι' αυτά τα ηρωικά κορμιά στον κάμπο ξαπλωμένα. Και μες στο αίμα το πολύ είναι όλα βουτυμένα. Με την πατρίδα πήγανε στον Άδη τα καημένα. Ο Γκούρας αναστέναξε και του είπε: αδερφέ Μακρυγιάννη, είσαι καλό να το κάνει ο Θεός. Πρώτη φορά τραγούδησες τόσο παραπονεμένα. Αυτό το τραγούδι είσαι καλό να μας βγει. Είχα κέφι, του είπε ο Μακρυγιάννης, όπου δεν τραγουδήσαμε τόσων καιρών. Όμως πώς συγκεντρώθηκαν όλα αυτά, πώς γράφτηκαν, να τα διαβάσουμε σήμερα. Αυτός που κατόρθωσε να συγκεντρώσει ένα τεράστιο αρχείο εγγράφων της επαναστατικής περίοδου είναι ο Γιάννης Βλαχογιάννης. Όταν κατά τη διάρκεια της συγγραφής της ιστορικής μελέτης του οθάνοντος του Ανδρούτσου, διαπίστωσε πως το νεοσύστατο ελληνικό κράτος δεν διατηρούσε αρχείο του αγώνα του 21. Ανέλαβε το ίδιος να ψάξει τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Ο Γιώργος Λεκάκης είναι συγγραφέας, λαογράφος και έχει κάνει έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα, από όπου προκύπτει πως ο Βλαχογιάννης αναζήτησε χειρόγραφα και γράμματα των αγωνιστών από συγγενείς, φίλους τους. Γιώργο. Ναι, είναι σημαντικό να πούμε ότι αν έχουμε αρχείο αγώνος, το οφείλουμε στο πάθος ενός μεγάλου Έλληνα, ενός σπουδαίου ερευνητή, του Γιάννη Βλαχογιάννη, από την Αύπακτο. Ένας σπουδαίος λόγιος, ο οποίος ξεκινάει να γράψει κάτι για το 21 και βλέπει ότι δεν υπάρχει αρχείο. Έτσι λοιπόν αρχίζει και αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να συγκεντρώσει. Αλλά πού να τα βρει τα κείμενα και όλα αυτά τα πρωτότυπα. Τότε αντιλαμβάνεται λοιπόν ότι κάποια πράγματα ακόμα και του Μακρυγιάννη, τα απομνημονεύματα, τα χειρόγραφα δεν υπάρχουν συγκεντρωμένα. Ο θάνατος του Ανδρούτσου δεν υπάρχει συγκεντρωμένος, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, κομβικό στοιχείο. Και έτσι απευθύνεται σε συγγενείς. Βλέπει λοιπόν ότι φτάνει μέχρι και το εξωτερικό να βρει ανθρώπους με τα πενιχρά του έσοδα που μπορούσε να έχει να κάνει αυτά τα ταξίδια. Έτσι λοιπόν βλέπει ότι οι περισσότεροι από αυτούς είχαν πουλήσει το χαρτί, το οποίο ήταν πολύτιμο τότε, σε μπακάλικα, μανάβικα και κρεοπολία για κόλλες περιτυλίγματος. Και για να έχουν έσοδα. Οι συγγενείς των αγωνιστών, ξέρετε, δεν ανταμείφθηκαν ούτε πήραν κάποια σύνταξη. Έτσι λοιπόν έτρεχε στα μπακάλικα και στα χασάπικα και έδινε ό,τι ψηλά είχε να αγοράσει τις κόρες πελετηρήματος για να δει τι γράφουν μέσα και να το συγκεντρώσει. Φανταστείτε ότι υπάρχουν αναφορές στις εφημερίδες εκείνες που λένε συναντούσαν τον Βλαχογιάννη στο δρόμο και επειδή θα του ζητούσε λεφτά για να αγοράσει αυτές τις κόλλες, άλλαζαν πεζοδρόμιο. Τόσο πολύ είχε φτάσει να επαιτεί εντός εισαγωγικών. Από όποιον φίλο είχε, δώσ' μου 2 δεκάρες, δώσ' μου 3 δεκάρες να πάω να πάρω κόλλες. Κατά αυτόν τον τρόπο, κατά αυτόν τον αγώνα, συγκεντρώθηκε το αρχείο του αγώνος
το οποίο είχε ξεκινήσει ο Καποδίστριας να το συγκεντρώνει, αλλά όταν έφυγε ο Καποδίστριας δεν ξέρουμε τι απέγινε και πώς εκποιήθηκε. Φανταστείτε λοιπόν ότι περιέρχεται στο ελεκτικό συνέδριο και αργότερα με μια απόφαση της Βουλής των Ελλήνων, υπάρχει ΦΕΚ, δόθηκε για εκποίηση. Έτσι λοιπόν ό,τι έχουμε είναι οι προσπάθειες αυτού του αντρός. Το 1804 φαίνεται πρώτος να ενδιαφέρεται για τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια ο οικονομολόγος Σισμόντ ντε Σισμοντή, ο οποίος σε γράμμα σε φίλη του στην Κέρκυρα τη ζητάει και του στέλνει τα δημοτικά τραγούδια του νησιού της. Ένας Βαρώνος, ονόματι Βέρνερ φον Χαξχάουζεν, συναντά τον διευθυντή της αυτοκρατορικής βιβλιοθήκης, ο οποίος του δείχνει τη δική του συλλογή με ελληνικά δημοτικά τραγούδια και τον ενημερώνει πως στη Βιέννη, όπου υπάρχουν πολλοί Έλληνες, εκδίδονται ήδη 2 ελληνικά περιοδικά, ο Λόγιος Ερμής και ο Φιλολογικός Τηλέγραφος. Ο Χαξχάουζεν συναναστρέφεται με Έλληνες της περιοχής στην προσπάθειά του να πλουτίσει τη συλλογή του. Κάπως έτσι συναντάει τον Θόδωρο Μανούσο από τη Μακεδονία, ο οποίος του μιλάει για τη γιαγιά του που γνωρίζει πολλά τέτοια τραγούδια. Σε επόμενη συνάντησή τους η γιαγιά τραγουδάει στο Χαξχάουζεν τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια που θυμόταν και εκείνος τα καταγράφει σε έμετρη γερμανική γλώσσα. Ο Μανούσος βέβαια κράτησε αντίγραφα, τα οποία και έστειλε στον Κοραή στο Παρίσι. Το καλοκαίρι του 1815 ο Γκέτε πήγε για λουτρά στη γερμανική Λουτρόπολη Βισμπάντεν. Εκεί συναντήθηκε με τον Καποδίστρια αλλά και με τον Χαξχάουζεν. Ο δεύτερος είχε ήδη στην κατοχή του μια αρκετά καλή συγκομιδία από ελληνικά δημοτικά τραγούδια που τα είχε συλλέξει από ανθρώπους της υπαίθρου. Με την προτροπή όχι μόνο του Γκέτε αλλά και πολλών άλλων, ο Χαξχάουζεν προχώρησε τελικά στην έκδοσή τους που έγινε πολύ αργότερα το 1935. Εκείνης της έκδοσης προηγήθηκε άλλη. Αυτή του Γάλλου λόγιου Φοριέλ, καθηγητή φιλολογίας στη Σορβόνη, ο οποίος συνέλεξε τα δημοτικά τραγούδια της χώρας μας και τα εξέδωσε στο Παρίσι το 1824. Ο πρώτος τόμος της συλλογής είχε τίτλο «Ελληνικά τραγούδια» ή «Δημοτικά τραγούδια της σύγχρονης Ελλάδος». Τον επόμενο χρόνο κυκλοφορεί και ο δεύτερος τόμος. Το 1826 η συλλογή αυτή μεταφράστηκε στα γερμανικά. Αργότερα μεταφράστηκε στα αγγλικά, ρωσικά και τα ιταλικά. Αυτή ήταν η πρώτη επίσημη, συγκεντρωμένη και αναλυμένη καταγραφή των ελληνικών δημοτικών τραγουδιών και μάλιστα κυκλοφόρησε στην Ευρώπη μεσούντος του αγώνα μας κατά των Τούρκων, δίνοντας έτσι και επιχειρήματα στον αγώνα που έκαναν οι Ευρωπαίοι φιλέλληνες. Θα αναρωτιέστε άραγε ποια είναι η πιο κομβική ημερομηνία καταγραφής του δημοτικού μας τραγουδιού. Είναι το 1815. Είναι η στιγμή εκείνη που ο Γκέτε στη Φραγκφούρτη, όταν ήταν της μόδας τότε τα φιλολογικά σαλόνια που είχαν ξεκινήσει από τη Γαλλία, τα αντέγραψαν και οι Γερμανοί, καλεί στο σπίτι του όχι μόνο ποιητές και λογίους, αλλά εκείνη την ημέρα, εκείνη την ημερομηνία καλεί και ζωγράφους. Δεν κατάλαβαν πολύ καλά τι δουλειά είχαν οι ζωγράφοι και σε εκείνη τη συνάντηση. Την απορία τη λύνει ο Γκέτε μόλις φτάνει να τους μιλήσει για το θέμα το οποίο θα έκανε τη διάλεξη. Ήταν το ελληνικό δημοτικό τραγούδι. Είναι, λέει, απλό, λαϊκό, τόσο αληθινό όσο και μεταφυσικό. Και τους μιλάει για το τραγούδι, το δημοτικό, όπου εξηγεί ότι εκεί βλέπεις, λέει, 2 βουνά μεταξύ τους να μαλώνουν. Βλέπεις τον αητό να μιλάει στα νύχια του, που είναι τα όπλα του. Βλέπεις τον αητό να μιλάει με ένα κομμένο κεφάλι ενός κλέφτη. Αυτά τα πράγματα, τους λέει, είναι ασύλληπτα και σας καλώ να τα ζωγραφίσετε αλλά και να τα μεταφράσουμε και να τα διαδώσουμε στον κόσμο. Άλλωστε τα ίδια είχε γράψει και στο γιο του τον Αύγουστο και τον είχε παρακινήσει να ασχοληθεί με το δημοτικό τραγούδι. Τα ίδια είχε πει και στο Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης. Όμως το πιο σημαντικό είναι που τους λέει τώρα θα σας πω κάτι που δύσκολα μεταφράζεται και πραγματικά δεν μπορεί να έχει τέρι στη μετάφραση. Είναι το τραγούδι «Ο Χάρος με τους αποθαμένους». Εκεί ξεκινάει η Ευρώπη να αντιλαμβάνεται το μεγαλείο της ελληνικής λαϊκής δημοτικής μουσικής. Και δεν είναι μαύρα τα βουνά και στέκουν βουρκωμένα. Μην άνεμος τα πολεμά, μην αυροχή τα δέρνει. Ουδάνεμος τα πολεμά κι ουδέ βροχή τα δέρνει. Μόνο διαβαίνει ο χάροντας με τους αποθαμένους. Στέρνει τους νιούς από μπροστά, τους γέροντας κατόπι. Τα τρυφερά παιδόπουλα σε σέλα ραδιασμένα. Παρακαλούν οι γέροντες, τα αγόρια γονατίζουν. Κόνεψε χάρο σε χωριό, κόνεψε καν σε βρύση. Να πιούν οι γέροντες νερό και γη να λιθαρίσουν. Και τα μικρά παιδόπουλα να μάσουν λουλούδια. Όχι. Χωριά δεν θέλω εγώ. Σε βρύσες δεν κονεύω. Έρχονται οι μάνες για νερό. Γνωρίζουν τα παιδιά τους. Γνωρίζονται τα αντρόγυνα. Και χωρισμό δεν έχω.
Αλλά και ο Διονύσιος Σολωμός, με το που ήρθε στην Ελλάδα από την Ιταλία, επιδόθηκε στον αγώνα συλλογής ελληνικών δημοτικών τραγουδιών και λαϊκών στίχων και παροιμιών. Τη συλλογή Σολωμού ζήτησε ο Τομασέο Κάντι, ο οποίος έκανε και αυτός μια σχετική συλλογή και πράγματι ο Σολωμός του την παραχώρησε. Η συλλογή Τομασέο κυκλοφόρησε το 1842 στην Ενετία και ήταν ελληνικά δημοτικά. Σε ιταλική μετάφραση αυτή η συλλογή έκανε το Σολωμό να πει στο φίλο του, τον κερκυραίο φίλο του Αντώνη Μανούσο, να περάσει απέναντι και να καταγράψει τα ελληνικά δημοτικά τραγούδια που τραγουδιούνται εκεί στην Ήπειρο. Η συλλογή Μανούσου, τραγούδια εθνικά συναγμένα και διασαφηνισμένα από Αντώνη Μανούσο, κυκλοφόρησε το 1850 στην Κέρκυρα. Οι παραλλαγές αυθονούν σήμερα στα ιδιαίτερα δημοφιλή παλιά δημοτικά τραγούδια. Μια τέτοια περίπτωση αποτελεί και το γνωστότατο τραγούδι 40 παλικάρια, τραγούδι που αποτελεί θούριο του εθνικού απελευθερωτικού μας αγώνα. Η παραλλαγή που έχει καθιερωθεί και τραγουδιέται και ακούγεται στις μέρες μας είναι αυτή του Μοριά και ήθιστε να συνδέεται με την Τρίπολη, κοινώς Τριπολιτσά ή Τροπολιτσά ή Τρομπολιτσά. 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά πάνε για να πατήσουνε την τόπο μορτήν Τοπολίτσα. Στο δρόμο που πηγαίνανε γέροντα, μοργέροντα παντούν. Για και χαρά σου γέρο, καλώς τα παιδιά. Πού πάτε παλικάρια, πού πατώρε, παιδιά. Πάμε για να πατήσουμε την τόπο, μορτήν Τοπολίτσα. Το ποίημα δείχνει ότι οι εμπειροπόλεμοι κλέφτες, γνωρίζοντας ότι στον αγώνα δεν αρκεί μόνο η ανδρεία, ζητούν τη βοήθεια και συμβουλή και τη συμπόρευση ενός έμπειρου γεροκλέφτη. Του γέροντα που ξέρει τα κατατόπια, πώς θα κοιμηθεί, που θα πορευτεί και που θα κρυφτεί. Ο γέροντας, έχοντας αποκάμει πια από τον μακρόχρονο αγώνα στα βουνά και στα λαγκάδια, αδυνατή αλλά πρόθυμα προσφέρει το γιο του, για τον οποίο μάλιστα εγγυάται ότι είναι εξίσου καλά μοιημένος και ικανός όσο και σβέλτος και γρήγορος. Πρόκειται για ένα περιστατικό λοιπόν μιας πορείας ενός κλέφτικου σώματος της εποχής προς ένα τουρκοκρατούμενο κέντρο πορείας που συνοδεύεται από τη στρατολόγηση νέου αίματος. Η συχνή εμφάνιση των 40 παλικαριών στη δημοτική μας ποίηση μπορεί να ερμηνευτεί και ιστορικά, αφού ο αριθμός 40 αναφέρεται συχνά σαν αριθμητική δύναμη αποσπασμάτων κλεφτών και Ελλήνων επαναστατών που έδρασαν την εποχή εκείνη. Μια παραλλαγή ακόμα λέει πως 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά πάνε για να πατήσουν την Τοπολιτσά. Η Τοπολιτσά είναι ένα διπλανό χωριό στη Λιβαδιά και σήμερα ονομάζεται Κάστρο. Στην παραλλαγή από τη Δόρυζα Μαντινίας, 40 παλικάρια από τη Λιβαδιά βγήκαν αρματωμένα, πάνε για κλεψιά, πάνε για να πατήσουν το καλό χωριό. Μια άλλη παραλλαγή ως τόπο προέλευσης παρουσιάζει την Αρκαδιά, δηλαδή την Κυπαρισία, όπως λεγόταν την εποχή εκείνη. Σαν προορισμό την Τροπολιτσά. 40 παλικάρια από την Αρκαδιά, καλά και αρματωμένα, πάνε για το Μοριά. Στο δρόμο που πηγαίνουν και στη Δημοσιά απάντησαν ένα γεροντόκλεφτα. Έχουμε όμως και κυπριακή παραλλαγή. 40 παλικάρια τζαπού την Λιβαδιάν, καράβιν αρματώσασιν, να παν εις την κλεψάν, στον δρόμον που πέναν γέρον ανταμώσασιν. Ώρα καλή σου γέρο, καλώς θα τα παιδιά. Πού πάτε βρε κοπέλια, πού πάτε βρε παιδιά, πάμε για να πατήσουμε την Τριπολιτζάν.
Βέβαια, όποια παραλλαγή και αν δούμε, όποια ερμηνεία και αν δεχθούμε, το τραγούδι συνεχίζει να μιλά για ένα περιστατικό της ζωής των κλεφτών και των αρματολών. Έστω και απλό, πάντως ανθρώπινο. Μια ζωή σκληρής και αγέροχης στα κακοτράχαλα και άπαρτα βουνά μιας στενάουσας πατρίδας. Δεν πρέπει να μας διαφύγει η αίσθηση που είχαν προκαλέσει στην Ευρώπη οι θυσίες των ψαρών της Χίου και του Μεσολογγίου. Έτσι λοιπόν, με την πίεση που άσκησε το κύμα του φιλελληνισμού στις ηγεσίες των ευρωπαϊκών χωρών, η Ελλάδα επαναστάτησε, πολέμησε, αγωνίστηκε και απελευθερώθηκε. Και δεν ήταν μόνο η Ευρώπη. Το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Providence Patriot, που κυκλοφόρησε στη Νέα Υόρκη στις 15 Αυγούστου του 1821, φιλοξένησε άρθρο για την Ελληνική Επανάσταση. Πηγή του άρθρου ήταν η εφημερίδα Charleston Courier. Ο αρθογράφος έγραφε με έντονο λυρισμό για το δίκαιο αγώνα των επαναστατημένων κατά του τουρκικού δεσποτισμού. Ο Αμερικανός αρθογράφος συνδέει τον ξεσηκωμό του λαού με τις ιστορικές ρίζες του που προέρχονται απευθείας από την αρχαία Ελλάδα, όπως αναφέρει. Ούτε 40 μέρες δεν πέρασαν από τη δημοσίευση του άρθρου όταν ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης κατέλαβε την Τριπολιτσά στις 23 Σεπτεμβρίου του 1821. Ξεκινά από το χώμα μια καλλιέργεια πολέμου, όπως αυτή του Κάδμου, ενώ οι δάφνες της Ίδας και του Ολύμπου λυγίζουν το πανύψηλο κορμί τους για να τιμήσουν τους σωτήρες της αρχαίας ελευθερίας. Η θρησκεία χωρίζει τους αντιπάλους και ξεπερνά τη δύναμη της επανένωσης. Ο Τούρκος, τυφλωμένος από την οργή του, ενισχύει τη φλόγα που μέλει να τον κατασπαράξει και με τις θηριωδίες του εναντίον της χριστιανικής εκκλησίας αυξάνει την όρεξη της Αυστρίας και του Τσάρου. Ας κάνουμε λοιπόν μια αναδρομή σε κάποια από αυτά τα γεγονότα ενδεικτικά, διότι διαφορετικά θα θέλαμε ημέρες και μήνες για να τα εξιστορήσουμε. Η σημαντικότερη ίσως μάχη που δόθηκε στη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης ήταν στα Δερβενάκια, στις 26 Ιουλίου 1822. Ήταν η στιγμή που οι Έλληνες έπαψαν να φοβούνται τους Τούρκους και οι Τούρκοι άρχισαν να φοβούνται τους Έλληνες. Πρωτεργάτης αυτής της μεγάλης νίκης ήταν ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης, ο αγωνιστής που εμψύχωσε τους Έλληνες και βοήθησε στην αναγέννηση του ελληνικού έθνους ύστερα από 400 χρόνια σκλαβιάς. Και μετά κατηγορήθηκε ως προδότης, ο συνένοχος συνωμοσίας με τους Ρώσους κατά του βασιλέα Όθωνα. Και γι' αυτό το λόγο καταδικάστηκε σε θάνατο. Μόνο 2 δικαστές, ο Αναστάσης Πολυζωίδης και ο Γιώργος Τερτσέτης, δεν υπέγραψαν την καταδίκη του ήρωα της Επανάστασης. Μια προδοσία, την οποία ο ίδιος ο Κολοκοτρώνης δεν παραδέχτηκε ποτέ. Και μια υπόθεση που σήμερα παραμένει άλυτη. Στα να πιού, για σας λεβέντες, στα να πιού, ούτω παλαμίδι, στα να πιού, ούτω παλαμίδι, κι βροντάει το καριοφίλι. Το βροντάνε για σας λεβέντες, το βροντα ανημοραίτες, το βροντα ανημοραίτες, κι όλοι βαροπινίτες. Το βροντάει
για σας λεβέντες το μπρόντα, αι και μια γυναίκα το μπρόντα, αι και μια γυναίκα, η καημένη χρονιά 10. Μετά τη δίκη και την καταδίκη των Κολοκοτρώνη και Πλαπούτα στο βουλευτικό για εσχάτη προδοσία στις 26 Μαΐου του 1834, οι δύο πρωταγωνιστές της ελευθερίας οδηγήθηκαν στη φυλακή. Ο Τάσος Τσάγκος, ένας από τους ιδρυτές της Αρχαιακής Βιβλιοθήκης Ιστορίας και Πολιτισμού, μας κάνει την τιμή να μας ξεναγήσει σε ένα πάρα πολύ οικείο χώρο για αυτόν, το Παλαμίδι Παλαμίδιον, όπως το λένε. Είναι ένα ιστορικό κάστρο, το οποίο βρίσκεται στα ανατολικά του ναυπλίου και είναι ένα ισχυρό φρουριακό συγκρότημα. Εδώ φυλακίστηκε ο Κολοκοτρώνης και άλλοι οπλαρχικοί, δηλαδή. Όχι αν διαφωνήσει τότε με το καθεστώς των Βαβαρών, τους φυλακίζαν εδώ. Είμαστε στο Παλαμίδι, στον προμαχώνα του Μιλτιάδη, εδώ που φυλάκισαν τους οπλαρχηγούς της Ελληνικής Επαναστάσεως, τον Πλαπούτα και τον Κολοκοτρώνη, μετά την καταδίκη τους από το δικαστήριο. Υπάρχει κάποια μαρτυρία ότι εδώ ήταν η φυλακή του Κολοκοτρώνη, να έχει γραφτεί από κάποιο μάρτυρα? Κοιτάξτε, είμαστε σήμερα στο Παλαμίδι που έχει μια ηλιόλουστη μέρα. Έτσι φαντάζομαι δηλαδή και την μέρα που έκανε το περίπατό της η μάρτυρας, η Μπετίνα Φον Σαβινή στο Παλαμίδι, και είδε εδώ το γέρο του Μοριά να κάθεται έξω σε ένα πεζούλι. Αυτό λοιπόν το έγραψε σε γράμμα στον πατέρα της στην Γερμανία, αναφέροντας κατόπιν για την θέα που έβλεπε από αυτό εδώ το σημείο, για τη φύση κλπ. Η Μπετίνα Φον Σαβινή ήταν η γυναίκα του Κωνσταντίνου Σκινά. Ο Κωνσταντίνος Σκινάς ήταν υπουργός δικαιοσύνης επί αντιβασιλείας. Αυτός έφυγε και πήγε για σπουδές στη Γερμανία, να σπουδάσει νομικά. Εκεί πήγε στο πανεπιστήμιο που δίδασκε ο σπουδαίος νομικός Φρίντριχ Καρλ Φον Σαβινή, ο πατέρας δηλαδή της Μπετίνας. Ανάπτυξαν σχέσεις και πήγε στο σπίτι του και γνώρισε την Μπετίνα και την ερωτεύτηκε. Και ζήτησε από τον πατέρα της να την παντρευτεί. Αλλά ο Φον Σαβινή είδε ότι ο Σκινάς ήταν άφραγκος, δεν είχε κανένα αξίωμα και τον ξαπόστειλε. Του λέει: φύγε να πάει να κάνεις καριέρα και όταν θα επιτύχεις να έρθεις πάλι να τα πούμε. Του επέτρεψε μόνο να επικοινωνεί με την Μπετίνα μέσω αυτών, αλληλογραφίας. Ο Σκινάς, ερχόμενος εδώ, ανέλαβε αξιώματα και επί αντιβασιλείας έγινε υπουργός. Στέλνει λοιπόν γράμμα ότι είναι υπουργός και ξαναζητάει το χέρι. Ο πατέρας της Μπετίνας συμφωνεί και κατεβαίνουν στην Αγκώνα και παντρεύονται. Παντρεύτηκαν λοιπόν εκεί και ήρθαν στον Ναύπλιον. Κατευθείαν από την Αγκώνα στο Ναύπλιον, όπου η Μπετίνα έμεινε εδώ πέρα 5 μήνες και κατέγραψε τα πάντα. Δηλαδή την αρχιτεκτονική των σπιτιών, τη συμπεριφορά των κατοίκων, την καθαρά Δευτέρα, τις μασκαράδες, τις απόκριες. Σε αυτούς τους περιπάτους λοιπόν που έκανε, είχε έρθει και εδώ στο Παλαμίδι αρκετές φορές και εδώ είχε δει το γέρο του Μοριά να κάθεται σε αυτό εδώ το κτίσμα, μας περιγράφει, στην αυλή του σε ένα πεζούλι. Αυτή είναι λοιπόν η μαρτυρία που έχουμε τότε από την Μπετίνα, από τα γράμματά της Φον Σαβινή. Έτσι, δεν λέει περισσότερα για τον Κολοκοτρώνη για το λόγο που σας είπα. Ότι ο άντρας της ήταν αυτός. Με τους Βαβαρούς. Ναι, αυτός που υπέγραψε κιόλας. Ναι. Έτσι, για να φυλακιστεί ο Κολοκοτρώνης.
Και μετά συνεχίζει ότι φεύγοντας από εδώ επισκέφτηκε τον περομαχώνα του Αγίου Ανδρέα για να ανάψει ένα κερί. Ο κόσμος όταν έρχεται στο κάστρο του Παλαμιδίου, ακολουθώντας τις πινακίδες, καταλήγει για να δει τη φυλακή του Κολοκοτρώνη σε αυτό εδώ το σημείο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό μάλλον συνέβη από άγνοια ή η λαϊκή φαντασία το έφτιαξε. Ξέρετε, όταν μεταπολεμικά, όταν επισκέπτονταν το Παλαμίδι και ζητούσαν να τους δείξουν που είναι η φυλακή του Κολοκοτρώνη, είτε ο φύλακας ή κάποιοι που διέμεναν τότε εδώ, τους έδειχναν αυτό το μπουντρούμι εδώ. Ένας λόγος ήταν μάλλον η άγνοια, και ο δεύτερος λόγος πιθανότατα ήταν ότι κάποιος για να κατέβει χρειαζόταν κάποιο κερί. Οπότε δίνοντας το κερί έπαιρνε και κάποιο φιλοδόρημα. Αυτό έμεινε, ας πούμε, και διαιωνίστηκε ως τα σήμερα. Αν διαβάσει κανείς τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη, θα δει ότι γράφει ο ίδιος πως φυλακίστηκε σε κελί, σκοτεινό και δεν έβλεπε άνθρωπο για αρκετό καιρό. Αυτό είναι αλήθεια. Τον συνέλαβε ο μοίραρχος ο Κλέοπας, τον φυλάκισε στην ακροναυπλία. Στο Ιτσκαλέ. Ναι, στο Ιτσκαλέ που βλέπουμε ακριβώς κάτω μας, και όντως έτσι ήταν. Γι' αυτό και δημιουργείται μια σύγχυση με τη φυλακή του Κολοκοτρώνη, με το Ιτσκαλέ, με το Παλαμίδι. Αυτό που αναφέρει ο Κολοκοτρώνης είναι στην πρώτη φυλάκισή του πρωτού δικαστή στο Ιτσκαλέ. Στις 21 Σεπτεμβρίου του 1825 γίνονται τα εγγένεια εδώ στο Βουλευτικό. Λειτουργεί ως Βουλή των Ελλήνων περίπου μέχρι το 1828. Πρόκειται για τέμενος το οποίο κτίστηκε στα τέλη του 18ου αιώνα, αρχές του 19ου, από έναν πλούσιο Οθωμανό αγά, τον Αγά Πασά, και σύμφωνα με τοπική παράδοση έχει προσανατολισμό προς τη Μέκκα. Τον Ιούνιο του 1824 αποφασίστηκε η επισκευή του προκειμένου να στεγαστεί εκεί η Βουλή του επαναστατημένου έθνους βάσει σχεδίων του στρατιωτικού μηχανικού Θόδωρου Βαλιάνου. Υπεγράφει μάλιστα συμφωνητικό κατασκευής, πρωτοποριακό στοιχείο για εκείνη την εποχή. Το κτίριο σήμερα λειτουργεί ως χώρος διαλέξεων, συνεδρίων, συναυλιών και στο ισόγειο του Βουλευτικού στεγάζεται η Δημοτική Πινακοθήκη του Ναυπλίου. Ναύπλιο 27 Σεπτεμβρίου ή 8 Οκτωβρίου 1831, οι διαφορετικές ημερομηνίες προκύπτουν λόγω παλαιού και νέου ημερολογίου. Ο κυβερνήτης της Ελλάδος, Ιωάννης Καποδίστριας, πέφτει νεκρός έξω από την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα, από ελληνικά δυστυχώς χέρια. Σύμφωνα με τις περιγραφές, ο Καποδίστριας, πλησιάζοντας στην εκκλησία, πυροβολήθηκε και μαχαιρώθηκε από τον Γιώργη και Κωνσταντή Μαυρομιχάλη. Εδώ λοιπόν περίμεναν τον Ιωάννη Καποδίστρια, ο Κωνσταντής και ο Γιώργος ο Μαυρομιχάλης. Ακριβώς. Εδώ, σε αυτή εδώ τη γωνιά της εκκλησίας του Αγίου Σπυρίδωνα. Και κυρίως βλέπεις ο Καποδίστριας και τιμούσε πάντα τον προστάτη της ιδιαίτερης πατρίδος του. Και εδώ είναι μία από τις σφαίρες που προσπάθησαν να δολοφονήσουν τον Καποδίστρια
και έμεινα εδώ. Εδώ εστάκονται οι δύο δολοφόνοι του. Ο θείος του Γιώργου Μαυρομιχάλη και ο Κωνσταντίνος, δηλαδή ο γιος του Πεντρόπη Μαυρομιχάλη. Ήταν πρωί, 27 Ενάτου 1831 με το παλιό ημερολόγιο και πολύ 6 και 45. Ο Καποδίστριας ανέβαινε από αυτό εδώ το δρόμο. Είχε συναντήσει στο δρόμο τους δυο Μαυρομιχαλαίους, οι οποίοι συνοδευόντουσαν από δύο φρουρούς, διότι είχαν ποινή και εφρουρούντο, γιατί ξέραν ότι κινδύνευε ο Καποδίστριας. Ο Καποδίστριας είχε και αυτός δύο φρουρούς. Ο ένας ήταν ένας κουλοχέρης πιστός του, ο Κοζόνης. Όταν λοιπόν έφτασε εδώ, έβγαλε το καπέλο και τους χαιρέτησε που τον περίμεναν. Τράβηξε την κουμπούρα του ο Κωνσταντίνος ο Μαυρομιχάλης και το έδωσε μια σφαίρα. Συγχρόνως τράβηξε το μαχαίρι του ο Γεώργιος Μαυρομιχάλης και τον εκάρφωσε. Έπεσε κάτω. Έγινε πανικός. Οι φρουροί που έπρεπε να φρουρούν, υποτίθεται, τους Μαυρομιχαλαίους, αντί να τους σταματήσουν, τράβηξαν και αυτοί εναντίον των φρουρών του Καποδίστρια. Η μία σφαίρα που δεν πέτυχε έχει αποτυπωθεί εδώ και μένει. Όταν έπεσε ο Καποδίστριας, έγινε χαμός. Ο ένας από τους δολοφόνους του, ο Κωνσταντίνος, ένας πανέμορφος αγωνιστής του 21, τράβηξε από αυτό το δρόμο να ανέβει. Τότε ο κουλοχέρης, ο Κοζόνης, με την κουμπούρα του, τον πέτυχε στη μέση από πίσω και η σφαίρα του βγήκε μπροστά. Τραυματισμένος, προσπάθησε να διαφύγει, αλλά ο λαός που βγήκε είτε από την εκκλησία είτε άκουσε τις φωνές, σκοτώσαν τον κυβερνήτη, σκοτώσαν τον Μπαρμπαγιάννη, τον έπιασαν και τον λιτσάρισαν. Είχε κακή τύχη. Τον κουβάλισαν κάτω στην παραλία και το πτώμα του το πέταξαν. Ναι. Ο δεύτερος, ο Γεώργιος ο Μπεϊζαντές, έτσι τον έλεγαν, από τους πιο μορφωμένους και από τους πιο ωραίους αγωνιστές του 1821, η μοίρα το έφερε αυτός να δώσει στον Καποδίστρια τον τίτλο του κυβερνήτη. Γιατί είχε εκλεγεί στο Σύνταγμα στην Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας, όπου ψηφίστηκε το Σύνταγμα της χώρας, εκλέχθηκε πρώτο μέλος. Δηλαδή, σαν να λέμε πρωθυπουργός σήμερα. Και αυτός ορίστηκε να πάει να δώσει στον Καποδίστρια να γίνει κυβερνήτης. Αυτό το χέρι που του έδωσε στην εξουσία, αυτό το χέρι του αφαίρεσε εδώ τη ζωή, μέσα από μια λογική που άλλοι προγραμμάτισαν και άλλοι δημιούργησαν το κλίμα για να σκοτώσουν την ελπίδα του έθνους στον Καποδίστρια. Και αυτός πώς διέφυγε? Διέφυγε μπροστά, σε αυτό το δρομάκι εδώ, κατέβηκε κάτω στο τέρμα του δρόμου, αριστερά προχωρώντας. Έφτασε... Δηλαδή, είχε σκοπό να πάει στο γαλλικό προξενείο? Ναι, ήταν προετοιμασμένα όλα. Παρόλο που οι ίδιοι ισχυριζόντουσαν ότι όλα τα έκαναν για γδικιωμό, όπως λένε στη Μάνη, το αγραφονόμο, και ότι θεωρούσαν τον εαυτό τους ότι είναι σαν τον γείτονα, και δηλαδή ότι ήταν τυρανοκτόνοι. Ναι. Κατέφυγαν στο γαλλικό προξενείο. Εκεί όμως τους κυνήγησε ο λαός και κυρίως όταν κρύφτηκε ο αδερφός του Καποδίστρια, ο Αυγουστίνος, εγύριψε να παραδοθούν. Αρνήθηκε ο Γάλλος πρόξενος. Απέναντι ακριβώς στο λιμάνι ήταν του Ορλόφ το πλοίο, του Ρώσου, και χτύπησαν με πυροβόλο την οικία του Γάλλου πρόξενου. Νομίζω έπεσε και μία βίδα στο βουλευτικό. Αυτή είναι, και το βουλευτικό είναι στη συνέχεια του. Η οβίδα όμως αυτή γράφουν ότι χτύπησε στη σκεπή το γαλλικό προξενείο και κατέληξε στην δυτική πλευρά της δυτική εκκλησία, όπως λένε. Τότε αναγκάστηκαν ο Γάλλος πρόξενος να τον παραδώσει. Η συνέχεια είναι γνωστή, φτιάχτηκε ένα δικαστήριο. Όλοι όσοι ήταν γνωστοί του και φίλοι του και που ήθελαν, όπως ο Κολέτης παραδείγματος χάρη, στάθηκαν αντίον του γιατί είδαν τη λαϊκή αγανάκτηση, και μετά από μια δίκη η οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, εκτελέστηκε. Μάλιστα έγινε το εξής. Έπρεπε προτού εκτελεστεί να του κοπεί και το δεξί χέρι σαν τιμωρία λίγο πριν από την εκτέλεση, ως πατροκτόνος.
Αλλά τότε ο αδερφός του Καποδίστρια του χάρισε τουλάχιστον αυτή την ποινή και εκτελέστηκε. Ο Νικήτας Σταματελόπουλος, η Νικηταράς, η Τουρκοφάγος, έδωσε δείγματα γραφής όχι μόνο της γενναιότητάς του, αλλά και για το χαρακτήρα του. Ο Νικηταράς ανήκε στο κόμμα των Ναπαίων, των Ρωσόφιλων. Μετά την απελευθέρωση, τάχθηκε στο πλευρό του Καποδίστρια. Πήρε μέρος στην 4η Εθνοσυνέλευση του Αύγουστου το 1829, συνελήφθη και φυλακίστηκε στο Παλαμίδι το 1834 και το 1839 και τελικά στις 18 Σεπτεμβρίου 1841 αμνηστεύθηκε, έχοντας όμως ήδη χάσει την όρασή του. Ήταν τόσο φτωχός που κατάντησε ζητιάνο στα σοκάκια του Πειραιά. Η αρμόδια αρχή που αδειοδοτούσε τα πόστα του είχε ορίσει μία ορισμένη μέρα της εβδομάδας, την Παρασκευή, να επετεί κοντά στην εκκλησία Σήμερα της Ευαγγελίστριας που χτίστηκε το 1892. Σύμφωνα με την παράδοση, κάποιος από τους πρεσβευτές των μεγάλων δυνάμεων πήγε να τους συναντήσει. Όταν ο Νικηταράς αντελήφθη τον ξένο, μάζεψε αμέσως το απλωμένο χέρι του. «Τι κάνετε, στρατηγέ μου?» ρώτησε ο ξένος. «Απολαμβάνω ελεύθερη πατρίδα», απάντησε υπερήφανα ο ήρωας. «Μα εδώ την απολαμβάνετε καθισμένος στο δρόμο?» επέμεινε ο πρέσβης. «Η πατρίδα μου έχει χορηγήσει σύνταξη για να ζω καλά, αλλά έρχομαι εδώ για να παίρνω μια ιδέα πώς περνάει ο κόσμος», απάντησε περήφανα πάλι ο Νικηταράς. Ο ξένος κατάλαβε και διακριτικά φεύγοντας άφησε να του πέσει ένα πουγγί με χρυσές λίρες. Ο Νικηταράς άκουσε τον ήχο, έπιασε το πουγγί και φώναξε στον ξένο: «Ξένε, σου έπεσε το πουγγί σου. Πάρε να μην το βρει κανείς και το χάσεις». Έζησε λίγα χρόνια ακόμα με μια πενιχρή και για κάποιους μηδαμινή σύνταξη και πέθανε το 1849 μόνο στον Πειραιά. Η εξέγερση των Ελλήνων το 1821 και η απελευθέρωση σιγά σιγά αρχικά δεν φάνηκε να πολύ αρέσει στους Ευρωπαίους, ίσως με την αλλαγή του status quo λόγω του ενδεχομένου της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ή ότι δεν προλάβαιναν να εξυπηρετήσουν η καθεμιά τα δικά της συμφέροντα. Οι δυνάμεις της Ευρώπης δεν αναγνώρισαν αμέσως την Ελληνική Επανάσταση. Έτσι, η πρώτη χώρα στον κόσμο που αναγνώρισε την Ελληνική Επανάσταση και την Ελλάδα ως ανεξάρτητο κράτος υπήρξε η Αϊτή. Μάλιστα το 1822 ο πρόεδρός της, Ζαν Πιέρ Μπουαγιέ, απέστειλε στην Ελληνική Επιτροπή των Παρισίων και τα μέλη του Διευθυντηρίου σχετική επιστολή αναγνώρισης. Πολλοί ήταν οι Έλληνες που έστελναν από το εξωτερικό επιστολές, όπου μπορούσαν, ζητώντας βοήθεια για την Επανάσταση. Ο Αδαμάντιος Κοραής, μαζί με άλλους επιφανείς Έλληνες, έγραψε στον τότε πρόεδρο της Αϊτής, Ζαν Πιέρ Μπουαγιέ. Ο Αιτινός πρόεδρος απάντησε ότι και η Αϊτή δεν είχε ολοκληρώσει τον αγώνα της εναντίον των Γάλλων απεικιοκρατών. Έτσι δεν ήταν σε θέση να ενισχύσει οικονομικά την Ελλάδα. Και το μόνο που μπορούσε, και έκανε, ήταν να στείλει συμβολικά 45 τόνους καφέ προς πώληση για να αγοραστούν όπλα και πολεμοφόδια, αλλά και 100 Αιτινούς εθελοντές, οι οποίοι όμως πέθαναν όλοι κατά τη διάρκεια του ταξιδιού προς την Ελλάδα. Με μεγάλο ενθουσιασμό μάθαμε ότι η Ελλάδα αναγκάστηκε τελικά να αρπάξει τα όπλα για να αποκτήσει την ελευθερία της και τη θέση που της ανήκει ανάμεσα στα κράτη. Πολίτες, μεταφέρετε στους συμπατριώτες σας τις θερμότερες ευχές για απελευθέρωση που σας στέλνει ο λαός της Αϊτής, έγραφε μεταξύ άλλων ο Ζαν Πιέρ Μπουαγιέ. Αν κάτι πάντως πρέπει να διδαχτούμε από την Επανάσταση του 21 είναι ότι πριν καν απελευθερωθούμε επιχειρήσαμε να αλληλοσφαγούμε. Τους στρατηγούς τους φυλάκισαν. Τον κυβερνήτη που θέλησε να φτιάξει ένα εθνικό σχέδιο για την επιβίωση του νεοσύστατου ελληνικού κράτους, τον Καποδίστρια, τον δολοφόνησε. Δεν είναι τυχαίο που ο εθνικός μας ποιητής Διονύσος Σολωμός περιγράφει στον ύμνο στην ελευθερία, τον εθνικό μας ύμνο, τη διχόνοια ως το μεγαλύτερο και πιο επικίνδυνο ελάττωμα της φυλής μας. Και με ένα σοφό και παραστατικό τρόπο μας προτρέπει να αποφεύγουμε κάθε επαφή μαζί της, διότι όπου χώνεται τα αποτελέσματά της είναι καταστροφικά. Από σας απομακραίνει κάθε δύναμη εχθρική, αλλά νίκητη μία μένει, που τις δάφνες σας μαδεί. Μία
Όταν ο Σανλίκη ξαναρχόστανε ζεστή, κουρασμένη απ' τη νίκη. Αχ, το νου σας τυραννεί. Η διχόνια που βαστάει ένα σκύπτρο η δολερή. Καθενός χαμογελάει, πάρ' το λέγοντας κι εσύ. Και το σκύπτρο που σας δείχνει έχει αλήθεια ωραία θωριά. Μην το πιάστε, γιατί ρίχνει σε δάκρυα θλιβερά. Από στόμα που φθονάει παλικάριας μην ποθεί, πως το χέρι σας χτυπάει του αδελφού την κεφαλή. Μην υπούν στο στοχασμό τους τα ξένα έθνη αληθινά. Εάν μισιούνται ανάμεσό τους, δεν τους πρέπει ελευθεριά. Τέτοια αφήστε φροντίδα. Όλο το αίμα που χυθεί για θρησκεία και πατρίδα όμοιαν έχει την τιμή. Στο αίμα αυτό που δεν πονείτε για πατρίδα, για θρησκεία, σας ορκίζω, αγκαλιστείτε σαν αδέλφια, γκαρδιακά. Πόσο λύπη στοχαστείτε, πόσο ακόμη να πάρθει. Πάντα η νίκη, αν ενωθείτε, πάντα εσάς θα ακολουθεί.